Απόψε, σήμερα και χθες όλες οι πόρτες είναι κλειστές κι εγώ είμαι απόξω και μες στο θάμπο παίρνω αμπάριζα να μπω και με πετάνε όξω. Το παράξενο της υπόθεσης είναι να είσαι ολιγαρχής και να μην δύναται μέσα στον κόσμο ζούσε κι εσύ ο ίδιος να μπεις. Το πιο μυστήριο όμως απ' όλα μες στη ζωή στην καρμανιόλα είναι πως χάνεται η ουσία. Ριμπαρι όταν κατέχεις εξουσία. Κι είναι περίεργο όταν λες τάχα λίγα λεφτά. Αχ, Θεέ μου να είχα στην καφετέρια πίνοντας φράπα, ενώ παιδάκια πεθαίνουν στην Πιάφρα. Πόσο στα αλήθεια με εκνευρίζει ο αδιάφορος που σφυρίζει και ενώ τα ίδια πάει και ψηφίζει, το κολοσύστημα συνέχεια βρίζει. Βράζουμε όλοι σε ένα καζάνι, για άλλους χύτρα, για άλλους τηγάνι, και το ξεφτύσει της νιώτης στο χρώμα. Ριμπαρί θα μας φυτέψουν στο ίδιο χώμα. Γι' αυτό καλέ μου ανθρωπάκο, τη σοβαρότη σου δεν θέλω να έχω. Για άλλους γραβάτα, για άλλους πιτζάμα, για όλους παίζει η ίδια ρεκλάμα. Κι είναι περίεργο όταν λες τάχα λίγα λεφτά. Αχ, Θεέ μου να είχα. Στο καφενείο παίζοντας τάβλη σε κοροϊδεύουνε μαλακοκάβλη. Όλος ο κόσμος μ' αγνοεί, βαρέθηκα πια τη ζωή, τους φόνους και τα μίση. Αλή και τρισαλή, φωνάχτα μέσω στον αλή να με καρατομήσει.